Με αφορμή αυτής της συνάντησης, η Περιφέρεια Αττικής αυτές τις δύσκολες πανδημικές χρονιές έδωσε 250 εκατομμύρια στις μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις. Τα 250 εκατομμύρια δόθηκαν μέσα από την προσπάθεια που κάναμε μαζί με τον Άδωνη Γεωργιάδη, κάνοντας προφανώς μέσα από το δικό μας ΕΣΠΑ την δυνατότητα που δεν ήταν αυτονόητη. Από την άλλη πλευρά, να πούμε ότι 8 εκατομμύρια έχουμε διαθέσει ήδη στα επιμελητήρια για να μπορέσουν να γίνει η εκπαίδευση, το ξέρετε κύριε Νάντο πιστεύω, των ανθρώπων που εργάζονται στα καταστήματα και στις μικρές επιχειρήσεις, αλλά καθώς επίσης θα έλεγα έχουμε διαθέσει πολλά ποσά και για τον πολιτισμό, διότι εμείς πιστεύουμε ότι 365 μέρες το χρόνο ο τουρισμός είναι πάρα πολύ σημαντικός μέσα από την ολοκλήρωση της Εθνικής Πινακοθήκης, του Οδείου της Αθήνας, τις στήλες Ολυμπίου Γιος, τις οποίες αυτή τη στιγμή και του σπιτιού του Τσίλε και άλλες τέτοιες πολύ σημαντικές, θα έλεγα την άποψή μου, επενδύσεις πάνω στον πολιτισμό, αλλά και συγχρόνως βοηθήσαμε στο επίπεδο της πανδημίας με όλες μας τις δυνάμεις, δίνοντας χιλιάδες, θα έλεγα εκατοντάδες χιλιάδες μάσκες, αλλά και αντισηπτικά, μοιράζοντάς τα μαζί με τους επιχειρηματίες και τα επιμελητήρια σε εκείνους που τα είχαν ανάγκη για να ανοίξουν τα καταστήματά τους. Εμείς θα προσπαθήσουμε με όλες μας τις δυνάμεις να δυναμώσουμε το εθνικό προϊόν που είναι ο τουρισμός, που είναι η ενότητα και που είναι το αύριο και το μέλλον των παιδιών μας, για να τα κρατήσουμε εδώ να αναπτυχθούν στην Ελλάδα μας. Καλή επιτυχία, υγεία σε όλους. Χαίρομαι που σήμερα βρισκόμαστε εδώ, ουσιαστικά στη νέα εκκίνηση μετά την πανδημία και μέσα από τη διαδικασία του ενωμένη περιφέρεια, το επιχειρήν, τα επιμελητήρια, η πολιτεία, όλοι μαζί για να μπορέσουμε να ανοίξουμε τις αγορές, να δώσουμε καλύτερες ευκαιρίες στο αγοριστικό κοινό και βεβαίως να δημιουργήσουμε ανάπτυξη στην περιφέρεια της Αττικής μας. Και εμείς ως περιφέρεια, μέσα από τα προγράμματα του ΕΣΠΑ, καταφέραμε να χρηματοδοτήσουμε με 250 εκατομμύρια ευρώ, να επιδοτήσουμε ουσιαστικά 10.000 μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις, να συνεργαστούμε με τα επιμελητήρια και να διαθέσουμε 8 εκατομμύρια για να μπορέσουν να εκπαιδευτούν εργαζόμενοι άνθρωποι του επιχειρήν μέσα από αυτά και προφανώς μέσα στο νέο ΕΣΠΑ, στο 21-27 που έρχεται, πιο δυνατό, πιο όριμο θα έλεγα και εμείς πιο όριμοι, να κάνουμε ακόμα περισσότερα για τους ανθρώπους οι οποίοι μοχθούν μέσα από το μαγαζί τους και τη βιοτεχνία τους για την ανάπτυξη και το αύριο.